Σόρπ σημαίνει είναι ένας αγώνας που έχει όλα τα τερέ. Σου έχει λάσπη, σου έχει βράχια, σου έχει ξύλα, σου έχει λάστιχα, σου έχει πίστα, σου τα έχει όλα μαζί και τρέξει και καλά σαν ένας αγώνας αντοχής που είναι μια μισή ώρα. Ξεκινήσαμε το επίσης, ξεκίνησε το νέο 96, αν δεν κάνω λάθος, το 96, με βοήθεια δηλαδή 5 φίλων ας πούμε. Να βάλουμε από λίγα καύσιμα σε έναν φίλο μας που είχε ένα χωματουργικό μηχάνημα και έτσι να ξεκινήσει η πίστα, να πιάσουμε να μαζευόμαστε και ήρθε και φτάσαμε σε ένα σημείο να κάνουμε αγώνες και να φιλοξενούμε ξένους ανθρώπους και όλα αυτά. Ένας αυτοτελής αγώνας Scrap, εδώ που διοργανώνουμε, έχουμε άλλους δύο αγώνες, ένα Extreme Enduro και ένα Enduro, Hard Enduro που το λέμε Enduriada, που είναι μεγάλο στη διαδρομή. Έχουμε συμμετοχές από Σάμο, από Σύρο αρκετούς, Μυτιλίνη φέτος δεν ήρθαν, έρχονται άλλες χρονιές, κάποιοι Αθηναίοι δεν ήρθαν, αλλά εντάξει, είναι γνωστοί οι αγώνες που κάνουμε τώρα και στην Αθήνα, στους Enduriades δηλαδή. Ο Σύλλογος Νεολαίας ξεκίνησε μια προσπάθεια τέτοιου τύπου το 99 και κάνανε μια διοργάνωση, αλλά δεν το συνεχίσαν γιατί εντάξει υπάρχουν ευθύνες, υπάρχουν που δεν μπορούσαν να τα σηκώσουν αυτοί οι άνθρωποι ας πούμε, και το σταματήσαν. Και το 2011 ξαναξεκίνησε αυτό το αγώνες, ας το πούμε, φιλικές διοργανώσεις κατά βάση είναι. Και συνεχίζεται το σήμερα, το 2011, σαν αθλητικό τμήμα του Διαγόρα. Είμαστε ένα νησί, είμαστε μακριά από τον κόσμο, μακριά από τις διοργανώσεις που θα θέλαμε να βρισκόμαστε και δεν μπορούμε τόσο εύκολα. Οπότε, κοιτάς να κάνεις κάτι κοντά στον τόπο σου και έχει οργανωθεί κάπως ωραία, έρχονται κάποια άλλα μέρη. Αυτό δείχνει ότι υπάρχει μια σοβαρότητα στη διοργάνωση. Έρχονται Συριανοί, Σαμιώτες, κάποιους Μυτιλινιούς κάποιες φορές, κάποια παιδιά από την Αθήνα. Scrap, ας πούμε, σαν αγώνες, δεν είναι πρωτάθλημα. Υπάρχει κύπελο, ας το πούμε, γίνεται σε κατατόπους, δηλαδή στην Αττική, το κύπελο Αττικής. Εντάξει, εμείς εδώ τώρα δεν έχουμε οργανωθεί με τα νησιά για να είναι ένα κύπελο π.χ. Αιγαίου. Εντάξει, είναι ένα τοπικό. Α,
Αλλά υπάρχει όμως αυτή η πρόταση και από τα παιδιά από τη Σύρο να κάνουμε ένα κύπελο Σύρο Ικαρία. Και τώρα που βλέπουν και από τα δίπλα νησιά ότι υπάρχει επιτυχία και είναι ωραίες διοργανώσεις, στην ουσία είναι και δική τους πρόταση να γίνει πλέον ένα κύπελο Ανατολικού Αιγαίου. Έχει πάρα πολλά αθλήματα. Εντάξει, δεν γίνονται όλα αυτά τα αθλήματα που έχει, ας πούμε, αλλά αυτά που γίνονται, δηλαδή ποδόσφαιρο, μπάλα, μηχανοκίνητο, σίγουρα συμβάλλουν, ας πούμε, ως άνθρωπο. Δηλαδή, οι νέοι μας, οι νέοι πριν 10 χρόνια, που δεν είχαν τίποτα να ασχολιόντουσαν. Τι να πω, δηλαδή, τώρα να το πω ότι σαν αθλητές, δηλαδή, προσέχουν τι κάνουν, πόσο πιο νυχτάνε, πόσο. Νομίζω ότι βοηθάει. Για μας βοηθάει να είναι όπως το φαντάζομαι εγώ, όπως να είναι οι νέοι σαν αθλητές, ας πούμε αυτό. Να είναι οι νέοι στο σωστό τον δρόμο και να μην ξεφεύγουμε λάθος πράγμα. Αγόρασε πέρα από τις αθλητικές διοργανώσεις, κάνει ένα σωρό πράγματα. Έχει συμβάλει σε πάρα πολλά πράγματα στην τοπική κοινωνία. Από έργα, από 1002, ας πούμε. Όπως και εμείς είμαστε ένα αυτόνομο τμήμα, έτσι και οι υπόλοιποι, και μόνοι μας προσπαθούν να κάνουμε όλα αυτά που κάνουμε. Από παιδικές εγκαταστάσεις, από πίστες, από 1002. Ποιος είναι πρώτος, Γιάννη? Από ό,τι έχω καταλάβει, είναι όλα προσωπική δουλειά και χρηματοδότηση. Όχι, χρήματα δεν παίρνουμε. Κάνουμε κάποιες μικροδηλωσούλες, βοηθάνε κάποιοι φίλοι. Έτσι γίνονται όλα, ναι. Αλλά όπως βλέπετε και εσείς, δεν είναι μισές δουλειές. Γίνονται ωραία τα πράγματα. Δικοί σας που πάνε σε πρωταθλήματα? Εντάξει, εγώ έχω πάει σε κάποιους αγώνες και ένα άλλο μικρό παιδί, ο Αλέξης ο Καρύμαλης, που είναι και έτσι το ελπιδοφόρο μας νιάτο, ας το πούμε, ούτε 20 χρόνια δεν είναι, και έχει ξεκινήσει και έχει πάει από πέρσι σε κάποιους αγώνες και φέτος. Και εντάξει, ευελπιστούμε και σε άλλους. Και είναι και ένα άλλο παιδί από τον Άγιο Κύρκο που κάνει και πολύ μοτοκρός, ας πούμε, και έχει πάει σε διοργανώσεις, πανελλαδικές διοργανώσεις.
Εγώ έτρεξα στην S3, στα μεγάλα δίχρονα. Στα μεγάλα δίχρονα. Εντάξει, εγώ είμαι δεύτερος τώρα. Σας είπα, είναι η χαρά μας. Όλο αυτό, δηλαδή, τρώμε πάρα πολύ χρόνο για δουλειά, για να στηθεί, αλλά δεν το βλέπουμε σαν δουλειά. Είναι το χόπι μας, είναι η χαρά μας. Και φυσικά, όταν έρθει η ώρα του αγώνα, εντάξει, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Δηλαδή, οι δυσκολίες μπορεί να μας φαίνονται και χαρά, ας πούμε, σε τέτοια βάση. Ήταν λίγο δύσκολα με την ομίχλη. Ήταν λίγο δύσκολα στο τέλος με την ομίχλη, γιατί ήταν και σκόνη και ομίχλη και δεν έβλεπες κάποια εμπόδια, δεν έβλεπες αν ήταν κάποιος αναβάτης εύκολα. Αυτό υπήρχε να. Αλλά εντάξει, πιστεύω ότι όλοι οδηγούν με αίσθηση της κατάστασης, ας πούμε. Δεν υπάρχει τόσο φανατισμός. Ένας φιλικός αγώνας είναι, εντάξει. Ομάδα μας γύρω στα 11-12 άτομα. Αποφασίσαμε να έχουμε μια βόλτα και να τρέξουμε μετά από φιλικούς αγώνες. Και είχαμε ξανάρθει και πέρσι. Εδώ πέρα εντάξει, ήταν διαφορετικό το τερέν, γιατί δεν υπήρχε αυτή η ομίχλη που υπάρχει τώρα. Και έβλεπες καλύτερα. Τώρα ήταν και η ομίχλη, ήταν και ο μποχός μπροστά από τον άλλο οδηγό που σου να πεις ώστε να περάσεις. Ήταν λίγο δύσκολο. Και ότι υπήρχε μια γραμμή στη διαδρομή, ώστε αν έβγες τη γραμμή για να περάσει κάποιον πιο αργό, ρίσκαρες να κοπανείς κάπου που δεν έβλεπες. Ήταν λίγο περίεργο το τερέ. Αλλά κατά τα άλλα εντάξει, όλα καλά. Δεν χτύπησε κανένα, χρηματίσαμε και όλοι είμαστε καλά. Και επιστρέφουμε όλοι για τη Σύρο. Με καλές θέσεις. Εγώ βγήκα δεύτερο στην κατηγορία. Και ο Δαλέσιο Άγγελο βγήκε τρίτο πάνω στην κατηγορία. Είναι πάρα πολύ ωραία προσπάθεια που κάνουμε πέρα τα παιδιά. Εμείς είμαστε πολύ περισσότεροι σαν οδηγοί στη Σύρο, αλλά δεν έχουμε μια πίστα να μπορούμε να διοργανώσουμε κάτι, έναν αγώνα, ας πούμε, τόσο εύκολα όσο είναι εδώ. Και θα πρέπει να κινηθούμε νομικά για να κάνουμε έναν αγώνα και αυτά είναι άλλες διαδικασίες. Τώρα εδώ αυτό που κάνουμε το φιλικό το παιδιά είναι πάρα πολύ ωραίο, σαν ιδέα και αυτά, και πήραμε και εμείς μια ιδέα και ίσως κάνουμε και εμείς το χειμώνα το χρόνο ένα τέτοιο αγώνα. Και ίσως το διοργανώσουμε σαν κυπελάκι, δηλαδή να κάνουμε τα παιδιά εδώ πέρα δύο, να κάνουμε και εμείς δύο και να γίνει ένα μίνι κύπελο και καλά φιλικό για μας. Και όπως θέλει έρχεται. Σιγά σιγά να δυναμώσουμε, γιατί είμαστε πολλά άτομα. Όταν υπάρχουν πολλά άτομα, είμαστε μια μεγάλη ομορφιά και θα κάτι θα καταφέρουμε. Είναι πάρα πολύ καλά τα παιδιά. Είχαμε ξανάρθει και πέρσι, μας είχαν φιλοξενήσει πάρα πολύ ζεστά. Και γι' αυτό ξανάρθαμε κιόλας, έτσι. Εντάξει, είναι πάρα πολύ, είναι φοβερά. Και το χρόνο πρώτα θα θέσουμε ξανακάνουν κάτι, θα ξανάρθουμε. Και να κάνουν και ένα motocross. Θα το έχουν μια πίστα εδώ, να τη μεγαλώσουν λίγο την πίστα, να κάνουν και ένα motocross. Πώς πήγε για σένα ο αγώνας? Για μένα εντάξει, καλά πήγε. Αυτά που μπορούσα να κάνω τα έκανα. Uh-huh. Εντάξει, δεν έχω αντοχή. Προσωπικά δηλαδή να οδηγήσω πολύ ώρα γρήγορα. Uh-huh. Εντάξει, ήταν το αναμενόμενο. Εμείς που τρέχουμε, οργανώνουμε και λες. Uh-huh. Όπως και όλα τα αθλήματα εδώ δηλαδή. Uh-huh. Δεν έχουν ακόμα διαχωριστεί. Δεν υπάρχει κόσμο σχολή. Ευχαριστημένοι είμαστε. Εντάξει, δεν είναι κάτι. Το λέμε για παράπονο. Τι 21. Πολλά περίεργα από τον Άγιο. Πόσα χρόνια ασχολείσαι? 4. Πώς ήταν σήμερα ο αγώνας? Ωραίος, ήταν μια ατυχία. Πλάστη.
Τερμάτισε τη μηχανή. Πήρα άλλη μηχανή και τερμάτισε. Συμπρόη, τώρα εντάξει, δεν ξέρω αν μετρήσει επειδή πήρα άλλη μηχανή, αλλά τερματίζαμε, εντάξει. Ασχολείσαι και με πρωταθλητισμό. Καμιά φορά. Σπανελλήνιο πρωτάθλημα, στο κύπελο, όποτε μπορούμε, πάμε. Στο, ναι, στο Μεγαλόπολη, στις 13 του μήνα, 13 Νοέμβρη, κύπελο. Στη μεγάλη κατηγορία, στην ξένα. Αν πάμε εκεί, και πώς τα βλέπεις. Είναι δύσκολα. Άλλες πίστες, άλλα εδάφη, άλλα... Πώς θα ανταποκρίνεσαι. Εντάξει, αναλόγως. Για τα δεδομένα αυτά, καλά. Έχουν κάνει ένα σύλλογο τα παιδιά εδώ στο πανεκκίνητο. Μπράβο τους. Και μακάρι να πάνε και πιο ψηλά ακόμα. Καλά τα πάνε, δηλαδή κάνουν αγώνες, οργανώνουν. Πολύ καλά.